επικαιρότητα, όλη την ενημέρωση στο πιάτο σας. Αυτό είναι το ζητούμενο. Και νομίζω ότι δεν υπάρχει πιο καθήλυν αρμόδιος από το να μας δώσει μια σειρά απαντήσεων σε μια σειρά ερωτημάτων από τον Γενικό Πρόξενο της Ελλάδος στην Νέα Υόρκη, τον Δόκτωρ Κωνσταντίνο Κούτρα, ο οποίος είναι μαζί μας. Κύριε Κούτρα, την καλημέρα μου, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Αληθώς ο κύριος, κύριε Φιλιππίδη, χρόνια πολλά σε εσάς, την οικογένειά σας, σε όλους τους ακροατές μας, να έχουμε όλη υγεία και, τι να πω, να αυτός ο εφιάλτης να είναι σύντομα πίσω μας. Φαίνεται ότι αρχίζουν τα πρώτα έτσι, δείγματα αισιοδοξίας και βλέπουμε φως στην άκρη του τούνελ. Ας είμαστε όλοι αισιόδοξοι. Ας δώσουμε έτσι λίγο δύναμη ακόμα στις προσπάθειές μας για να κερδίσουμε την υγεία μας. Και νομίζω ότι με την αισιοδοξία και το μήνυμα του Πάσχα μας θα πάμε πάρα πολύ καλά. Νομίζω ότι αυτό είναι και το ζητούμενο. Θα μιλήσουμε για αυτή την αισιοδοξία και θα μιλήσουμε για τα νέα δεδομένα όπως έχουν δημιουργηθεί. Εγώ θέλω να πω όμως και θέλω να το πω δημόσια, γιατί πρέπει να τα λέμε μερικές φορές. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, κύριε Γενικέ, και για το ενδιαφέρον σας τις ημέρες που ήμουνα ασθενής από αυτή την πολύ δύσκολη αρρώστια. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για το ανθρώπινο, πέρα από οτιδήποτε άλλο, το ανθρώπινο, γιατί το ανθρώπινο είναι που έχει σημασία. Το ανθρώπινο ενδιαφέρον σας, ειλικρινά σας ευχαριστώ από την καρδιά μου και πάντοτε, πάντοτε είστε εκεί. Και αυτό σημαίνει πάρα πολλά. Και θέλω να ξεκινήσουμε αυτή τη συζήτηση με κάτι διαφορετικό. Ένα θέμα το οποίο θα ήθελα να μην αγγίξουμε, να μπορούσαμε να μην αγγίξουμε, αλλά δεν γίνεται, για τον θάνατο του αστυνομικού Αναστάσιου Τσάκου. Χθες δώσατε το παρόν στην κηδεία. Είχαμε μια τηλεφωνική επικοινωνία και τη μετέφερα μετά που έκανα την μετάδοση της κηδείας. Και δεν σας κρύβω, κύριε Γενικέ, ότι πραγματικά ο τρόπος με τον οποίο το περιγράψατε είναι συγκλονιστικός. Νομίζω ότι αυτό που είδατε χθες, αν και έχετε μεγάλη εμπειρία από έτσι, αν θέλετε, παρόμοια περιστατικά, νομίζω αυτό που είδατε χθες είναι κάτι το μοναδικό. Κύριε Φιλιππίδη, έχετε δίκιο. Η σκέψη μας πρώτα απ' όλα είναι κοντά στην οικογένεια αυτού του έξοχου ανθρώπου, ο οποίος έχασε τόσο άδικα, τόσο βάναυσα τη ζωή του, γιατί όπως πολλές φορές έχετε πει και υπόθηκε και χθες κατά τη διάρκεια της κηδείας, στον Τάσο αφαιρέθηκε η ζωή του βάναυσα με τον χειρότερο τρόπο, πότε, όταν αυτός ο άνθρωπος προσπαθούσε να προστατεύσει τις ζωές των συμπολιτών μας. Δεν έγινε κάποια στιγμή άλλη. Ο Τάσος δεν έφυγε από κάποια αρρώστια οτιδήποτε. Την ώρα του καθήκοντος, όταν προσπαθούσε να προστατεύσει τις ζωές των συμπολιτών μας, βρέθηκε κάποιος άλλος, κάποια άλλη, και του αφαίρεσε κατά τον πλέον βάναυσο τρόπο τη ζωή του. Εκφράζω για άλλη μια φορά τα ειλικρινή συλληπιτήρια στην οικογένειά του, στα παιδάκια του, τα οποία τα γνώρισε χθες, τη σύζυγό του, που δεν θα τον ξαναδούν να επιστρέφει στο σπίτι τους, στους γονείς του, στα αδέλφια του, στους δικούς του ανθρώπους. Δεν υπάρχουν λόγοι, κύριε Φιλιππίδη, για να παρηγορήσει κανείς αυτή την οικογένεια. Δεν υπάρχουν λόγοι. Όμως, αυτό που είδα χθες και αυτή την αντίδραση, τη σύσσωμη αντίδραση της ηγεσίας, της αστυνομίας, του κόσμου όλου για τη συμπαράσταση στην οικογένεια του Αναστάσιου Τσάκου ήταν κάτι μοναδικό. Σας μιλώ για χιλιάδες αστυνομικούς, για χιλιάδες αυτοκίνητα, εκατοντάδες μοτοσυκλετιστές. Ήταν κάτι που για μένα ήταν κάτι πρωτόγνωρο. Δεν μπορούσε να προσεγγίσει κανείς, ήταν η περιοχή κλεισμένη σε έκταση χιλιομέτρων γύρω-γύρω από την εκκλησία. Νομίζω ότι οι τιμές που αποδόθηκαν στον Αναστάσιο Τσάκο ήταν το ελάχιστο που μπορούσε να κάνει κανείς για έναν άνθρωπο που έπεσε την ώρα του καθήκοντος. Κύριε Γενικέ, αυτό μπορεί να αποτελέσει, γιατί εμείς μέσω του Ελλάς FM μεταδώσαμε τα πλάνα και την όλη εκδήλωση και στην Ελλάδα. Αυτό μπορεί να αποτελέσει, αν θέλετε, και ένα παράδειγμα για την πατρίδα μας
πώς μπορεί να τιμήσει τους ανθρώπους που πέφτουν στην ώρα του καθήκοντος. Γιατί δεν θα κρυφτώ πίσω από τα λόγια μου. Δυστυχώς δεν έχουμε δει κάτι παρόμοιο ποτέ στην Ελλάδα όσον αφορά κάποιον αστυνομικό, ο οποίος, όπως είπατε πολύ σωστά, έπεσε την ώρα του καθήκοντος. Δεν θα συμφωνούσα μαζί σας. Νομίζω ότι όλες οι χώρες του κόσμου και η πατρίδα μας προφανώς δεν αποτελεί εξαίρεση αυτό, τιμούν τους ανθρώπους που πέφτουν στην ώρα του καθήκοντος. Βέβαια, πρέπει να σας πω ότι αυτό που είδα χθες εγώ, γιατί εγώ είμαι και ξένος εδώ, έτσι, είμαι ένας επισκέπτης που έρχομαι να εκτελέσω την υπηρεσία μου για κάτι διάστημα και φεύγω, ίσως εσείς εδώ να το έχετε συνηθίσει, ήταν πραγματικά κάτι τουλάχιστον εντυπωσιακό. Ήταν, για μένα το ήταν εντυπωσιακό από την άποψη για σένα τραγικό γεγονός πώς αντέδρασε ο κόσμος, πώς αγκάλιασε η αστυνομία της Νέας Υόρκης την οικογένεια αυτού του ανθρώπου που έφυγε τόσο άδικα και τόσο νωρίς από τη ζωή. Και ένα σχόλιο, κύριε Γενικέ, όχι μονάχα για την αστυνομία, αλλά είδαμε και τον απλό κόσμο πώς αγκάλιασε από την πρώτη στιγμή την οικογένεια, την σύζυγο και τα παιδιά. Υπάρχει ένας οργανισμός ο οποίος ανέλαβε την αποπληρωμή του στεγαστικού δανείου για τον αστυνομικό στο σπίτι στο East Northport, το οποίο το λέω και, και συγκινούμε, όπως χαρακτηριστικά ανέφεραν στην ανακοίνωσή τους, τα παιδιά αυτά θα καταφέρουν να μεγαλώσουν μέσα σε αυτό το σπίτι. Όπως επίσης και οι ομογενείς, και όχι μόνο, αλλά και για τους ομογενείς θέλω να σταθώ, οι οποίοι έδωσαν όλοι από τον οβολό τους και έδωσαν όλη οικονομική ενίσχυση. Το GoFundMe ξεπέρασε τις 220.000, η σελίδα των αστυνομικών ξεπέρασε τις 80.000. Είναι νούμερα τεράστια για μια γυναίκα που, πέρα από τον θρήνο και από τον πόνο και από την απουσία που δεν καλύπτεται, πλέον είναι αντιμέτωπη και με άλλα θέματα που έχουν να κάνουν με τα παιδιά της και την επόμενη μέρα. Έχετε απόλυτο δίκιο, κύριε Φιλιππίδη. Έχετε απόλυτο δίκιο. Και τουλάχιστον αυτό, η ανθρώπινη απώλεια δεν αναπληρώνεται. Όμως υπάρχουν μια σειρά από πρακτικά ζητήματα, τα οποία η ειρήνη, νομίζω, θα έχει τη βοήθεια, την έχει ήδη, είναι έμπρακτη η βοήθεια της ομογένειας, της αστυνομίας της Νέας Υόρκης, του απλού κόσμου, ο οποίος θα στάθηκε και θα σταθεί δίπλα της. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Κύριε Γενικέ, να πούμε βεβαίως αθάνατος και πάντοτε, νομίζω είμαστε πολύ περήφανοι ως Έλληνες που αυτό το παλικάρι είχε αυτή τη στάση ζωής, βοηθώντας διαρκώς κάθε έναν που είχε ανάγκη. Αυτό είπε και η Ειρήνη, η σύζυγός του, στον επικίδιο. Αλλά νομίζω ότι είμαστε πραγματικά περήφανοι για αυτό το άξιο τέκνο της Ελλάδος, ο οποίος και την θητεία του υπηρέτησε στην Ελλάδα και εδώ πάντοτε ήταν πολύ περήφανος για την καταγωγή του. Κύριε Γενικέ, θέλω λιγάκι να πάμε... Εγώ μετέφερα, μετέφερα στην οικογένεια χθες και τα ειλικρινή συλληπιτήρια της πολιτιακής και πολιτικής ηγεσίας της πατρίδας μας, οι οποίοι είναι συγκλονισμένοι με την απώλεια αυτού του ανθρώπου. Ο Τάσος, όπως τον περιγράφουν οι φίλοι του, ήταν η χαρά της ζωής. Ήταν από μόνος του ένας άνθρωπος γεμάτος δύναμη, αισιοδοξία, λάτρευε την οικογένειά του, τα παιδιά του, τη δουλειά του, την αγάπη του για το αεροπλάνο, για τις μοτοσυκλέτες. Ήταν ένας άνθρωπος τόσο ζωντανός που όλοι με όσους μίλησα χθες δεν μπορούσαν να πιστέψουν αυτό που συνέβη. Απόλυτα σωστό. Απόλυτα σωστό, κύριε Γενικέ. Πάμε λοιπόν να δούμε και το άλλο θέμα το οποίο σίγουρα μας απασχολεί πάρα πολύ, αφού εγώ θα πω ένα μπράβο στην ελληνική πολιτεία που μέσω του εκπροσώπου εδώ, του Γενικού Προξένου, έδωσε το παρόν και τίμησε τον Αναστάσιο Τσάκο και αυτό είναι ένα καλό σημάδι, θα το πω έτσι δημοσίως. Κύριε Γενικέ, διαβάζουμε και βλέπουμε πάρα πολλά τα οποία ισχύουν και τα οποία συμβαίνουν και θέλω λιγάκι να διευκρινίσουμε κάποια πράγματα όσον αφορά το επικείμενο ταξίδι για το οποίο όλοι μας περιμένουμε πώς και πώς, ιδίως η πλειοψηφία ημών που δεν ταξιδέψαμε πέρυσι λόγω της περιπέτειας με τον COVID-19 και της πανδημίας. Θέλω λοιπόν να ένα σχόλιο που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, τι ισχύει πλέον, όχι μονάχα για τους ελληνικής καταγωγής, αλλά και για τους Αμερικανούς, που βρισκόμαστε στο άνοιγμα του τουρισμού στην Ελλάδα, στην Ευρώπη, αλλά στην Ελλάδα ειδικότερα. Mm-hmm. Πολύ ωραία, κύριε Φιλιππίδη, να τα πάρουμε τα πράγματα από τη σειρά και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνετε την ευκαιρία
για να μπορέσουμε να ενημερώσουμε τους ακροατές επί όλων των παραμέτρων των ταξιδίων προς την Ελλάδα, με πρωταρχικό γνώμονα την ασφάλεια όσων θέλουν να ταξιδέψουν. Ξέρετε ότι η πατρίδα μας από πέρσι, περισσότερο από ένα χρόνο τώρα, βρίσκεται στην αιχμή σε ό,τι αφορά τον τρόπο αντιμετώπισης του κορονοϊού. Να σας θυμίσω ότι ιδιαιτέρως κατά το πρώτο διάστημα Μαρτίου με το καλοκαίρι ήταν απίστευτα τα δημοσιεύματα που βλέπαμε στο διεθνή τύπο για τον οποίο, για τον τρόπο που αντιμετώπισε η πατρίδα μας τον κορονοϊό. Όμως αυτά είναι παρελθόν τώρα, μπαίνουμε τώρα στο μέλλον. Η Ελλάδα ακόμα και σήμερα, και παρά το γεγονός ότι υπήρξε σε επίπεδο ευρωπαϊκό μία μικρή καθυστέρηση σε ό,τι αφορά τον εμβολιασμό, ανοίγω μια παρένθεση, η ταχύτητα του εμβολιασμού στις ΗΠΑ είναι προφανώς πολύ μεγαλύτερη σε σχέση με την ταχύτητα του ευρωπαϊκού μοντέλου. Η Ελλάδα πάει πάρα πολύ καλά. Νομίζω ότι φτάσαμε σήμερα το 1 εκατομμύριο εμβολιαστέντες και με τις δύο δόσεις. Έρχονται στην πατρίδα μας ταχύτατα εντός των προσεχών ημερών μεγάλος αριθμός δόσεων των εμβολίων. Σήμερα παίρνει και το Johnson & Johnson στη μάχη στην Ελλάδα. Άρα έχουμε βάσιμους λόγους να είμαστε πολύ αισιόδοξοι για την ανοσία την οποία θα επιτευχθεί πολύ σύντομα και στην Ελλάδα. Αυτό σημαίνει ότι οι ταξιδιώτες θα μπορούν να ταξιδέψουν με ασφάλεια προς την πατρίδα μας. Ένα αυτό. Δεύτερο, η πατρίδα μας, η Ελλάδα, έχει ανοίξει για τους επισκέπτες από την Αμερική, για Αμερικανούς πολίτες δηλαδή ή για μόνιμους κατοίκους εδώ που μένουν στην Αμερική και έχουν εμβολιαστεί και με τις δύο δόσεις, εφόσον έχουν περάσει 14 ημέρες από τη δεύτερη δόση, στην περίπτωση που το εμβόλιο είναι με δύο δόσεις ή αν είναι μονοδοσικό πάλι 14 ημέρες, ή με αρνητικό PCR test, είναι ανοιχτοί, μπορούν να μπουν στην Ελλάδα, δεν υπόκεινται στους κανόνες της καραντίνας. Υπόκεινται όμως αυτή τη στιγμή σε όλους τους περιορισμούς που έχουν και οι Έλληνες πολίτες που ζουν στην Ελλάδα. Αυτοί οι περιορισμοί, κύριε Φιλιππίνη, σιγά σιγά αρχίσουν να έρονται βήμα-βήμα, με μεγάλη προσοχή, ώστε να διατηρήσουμε αυτό το κεκτημένο που υπάρχει σε ό,τι αφορά την αντιμετώπιση της πανδημίας. Είμαστε λοιπόν πάρα πολύ αισιόδοξοι ότι οι ταξιδιώτες μας από την Αμερική, ομογενείς και όχι μόνο, θα απολαύσουν την πατρίδα μας κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Οπότε λοιπόν από τώρα, κύριε Γενικέ, από τώρα κάποιος ο οποίος είναι Αμερικανός πολίτης δεν χρειάζεται πλέον την... μάλλον δεν έχει, δεν έχει και τον περιορισμό στο να ταξιδέψει στην Ελλάδα, αρκεί να έχει κάνει είτε το εμβόλιο είτε να έχει το αρνητικό τεστ, το PCR, εντός 72 ώρων. Αυτό είναι αληθές. Υπάρχει όμως μία λεπτή διαφορά τώρα εδώ. Αν υπήρχαν απευθείας πτήσεις, θα ήταν ακριβώς όπως το λέτε. Επειδή όμως δεν υπάρχουν απευθείας πτήσεις, αλλά οι περισσότερες εκ των πτήσεων είναι μέσω των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εκεί υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί ακόμα. Όπως γνωρίζετε, ο Πρωθυπουργός ήδη και σήμερα είναι σε διαβουλεύσεις με άλλους Ευρωπαίους ηγέτες για να αρθούν και αυτοί οι περιορισμοί. Όμως, επί του παρόντος, εγώ θα συμβούλευα, δεν είναι κανόνας αυτός, αλλά καλό είναι να το κάνουμε για να είμαστε από τις better safe than sorry που λένε και εδώ οι φίλοι μας οι Αμερικανοί. Όποιος θέλει να πάει στην Ελλάδα με αμερικανικό διαβατήριο, και παρά το γεγονός ότι είναι εμβολιασμένος, καλό θα ήταν να προσεγγίσει το προξενείο μας και να του δώσουμε και μία εξαίρεση, ώστε να μην αντιμετωπίσει κάποιο πρόβλημα στην Ελβετία, στη Γερμανία, στην Γαλλία, στον πρώτο σταθμό δηλαδή. Γιατί οι χώρες αυτές ακόμα έχουν τους περιορισμούς, τους οποίους δεν έχει η πατρίδα μας. Κύριε Γενικέ, ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος κάποιος να προσεγγίσει το προξενείο για αυτόν τον λόγο? Μέσω του ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, όπως πάντα. Όπως κάναμε καθ' όλη τη διάρκεια του έτους που μας πέρασε, κύριε Φιλιππίδη, μιλούσαμε μαζί, ξέρετε πολύ καλά. Εγώ θα σας πω μόνο ένα αριθμό, ότι από τον Ιούνιο μέχρι το Σεπτέμβριο του παρελθόντος έτους, δώσαμε πάνω από 3.500 εξαιρέσεις για να ταξιδέψουν συμπατριώτες μας και Αμερικανοί πολίτες προς την Ελλάδα.
Και το καταφέραμε αυτό, δουλεύοντας όλα τα στελέχη του προξενείου μέρα-νύχτα. Δεν χρειάστηκε να έρθει κανείς εδώ στο προξενείο. Όλα διεκπεραιώθησαν ηλεκτρονικά και αδαπάνως, χωρίς να κοστίσει δηλαδή στους Αμερικανούς πολίτες ούτε ένα δολάριο η όλη διαδικασία. Και το κάνουμε αυτό γιατί θέλουμε τον Αμερικανό επισκέπτη στην Ελλάδα, γιατί ο Αμερικανός επισκέπτης είναι ένας υψηλού επίπεδου επισκέπτης που τον έχει ανάγκη η πατρίδα μας στην παρούσα περίοδο και όχι μόνο. Κύριε Γενικέ, υπάρχει κάποια ένδειξη, ξέρω ότι αυτό έγκυται στις αμερικανικές αρχές, αλλά με τις συνομιλίες που υπάρχουν, υπάρχει κάποια ένδειξη πότε θα ανοίξει η αμερικανική αγορά ή η Αμερική γενικότερα σε Ευρωπαίους και Διεληνές? Εγώ δεν είμαι αρμόδιος να μιλήσω για αυτό το θέμα, όπως ξέρετε, είναι καθαρά θέμα των Αμερικανικών αρχών. Από πληροφορίες όμως που έχουμε με τις αεροπορικές εταιρείες, εδώ τις αμερικανικές, φαίνεται ότι θα υπάρξει, υπάρχει συζήτηση βεβαίως γι' αυτό, θα υπάρξει μια μικρή καθυστέρηση σε σχέση με το άνοιγμα των ευρωπαϊκών χωρών. Και τούτο είναι εύλογο. Για ποιο λόγο? Γιατί οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έχουν επιτύχει ένα τεράστιο άθλο σε ό,τι αφορά τον εμβολιασμό των εδώ κατοίκων. Έτσι, είναι μεγάλος άθλος αυτός και αξίζουν συγχαρτήρια στις αρχές εδώ, σε όλους όσους εμπλέκονται σε αυτή τη διαδικασία, από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο, διότι έχει επιτευχθεί στην κυριολεξία ένα θαύμα. Τώρα, κύριε Γενικέ, έχω και κάποιες επιμέρους ερωτήσεις από την κυρία Κατερίνη Μιχαηλίδου και τον Κίμον Σταθάκο. Ο σύζυγός μου έχει αμερικανικό διαβατήριο και εγώ ελληνικό. Χρειάζεται επίσης κάποιο πιστοποιητικό όταν θα ταξιδέψουμε σαν οικογένεια? Όπως έχουμε πει και πέρσι, οι σύζυγοι, τα μέλη της οικογένειας, δηλαδή ο σύζυγος και τα ανήλικα τέκνα Έλληνα πολίτη ή και Ευρωπαίο πολίτη, ακριβώς το ίδιο ισχύει, θα ίσχυε το ίδιο, δηλαδή είχε ιταλικό διαβατήριο και όχι ελληνικό, είναι ελεύθεροι να ταξιδέψουν στην Ελλάδα από την πρώτη, όχι τώρα, από την πρώτη μέρα που ήρθε η πανδημία. Απλά θα πρέπει να έχουν κάποιο στοιχείο που να φαίνεται ότι είναι οικογένεια, ζευγάρι. Κύριε Γενικέ, υπάρχει ένα ερώτημα το οποίο θέτουμε συχνά, αλλά είναι καλό να το απαντάμε. Όταν λοιπόν έχουμε ελληνικό και αμερικανικό διαβατήριο, για παράδειγμα, εγώ έχω ελληνικό και αμερικανικό διαβατήριο, υπάρχει κάποια φόρμουλα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τα δύο όταν πετάμε, δηλαδή να φύγω με το ελληνικό και να γυρίσω με το αμερικανικό? Είναι πολύ, πολύ καλή ερώτηση αυτή. Εσείς εδώ, έναντι των Αμερικανικών αρχών, χρησιμοποιείτε το αμερικανικό σας διαβατήριο, κλείνετε το εισιτήριό σας δηλαδή με το αμερικανικό σας διαβατήριο. Και όταν πηγαίνετε στον έλεγχο του αεροδρομίου, δείχνετε και το ελληνικό σας διαβατήριο για να δείξετε ότι είστε Έλληνας και Έλληνας πολίτης. Οπότε νομιμοποιήστε να ταξιδέψετε προς την Ελλάδα. Χωρίς κανένα πρόβλημα. Και στην επιστροφή. Αν ας πούμε παράδειγμα, είχαμε τις απευθείας πτήσεις, και θα μιλήσουμε αν θέλετε για αυτές και σε λίγο, δεν θα χρειαζόταν να δείξετε καν το ελληνικό διαβατήριο, διότι η Ελλάδα είναι ανοιχτή για τους Αμερικανούς πολίτες. Το μόνο που θα σας ζητήσω ήταν η κάρτα του εμβολιασμού. Ευχόμεθα πολύ σύντομα οι Αμερικανικές Αρχές να φτιάξουν και αυτό το ηλεκτρονικό πιστοποιητικό εμβολιασμού. Η πολιτεία της Νέας Υόρκης το έχει φτιάξει ήδη. Να φτιαχτεί και στις υπόλοιπες πολιτείες. Και ταξιδεύετε χωρίς κανένα πρόβλημα και χωρίς καραντίνα στην Ελλάδα. Μπορεί βεβαίως να φτάσετε στην Ελλάδα να γίνουν κάποια δειγματοληπτικά τεστ. Αλλά αυτά γίνονται και το έχουμε αποδεχτεί όλοι μας για την ασφάλεια όλων των ανθρώπων που βρίσκονται στην πατρίδα μας. Υπάρχει πρόβλημα να μπει κάποιος με το αμερικανικό όταν θα έχει χρησιμοποιήσει το ελληνικό? Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, κύριε Φιλικίδη. Αντιλαμβάνομαι ότι πίσω από την ερώτηση αυτή βρίσκεται η αγωνία κάποιων συμπολιτών μας σε ό,τι αφορά το maximum της παραμονής στην Ελλάδα. Σωστό. Έτσι, για Έλληνες πολίτες δεν υπάρχει απολύτως κανένα πρόβλημα. Μπορούν να μείνουν στην Ελλάδα όσο διάστημα θέλουν. Μάλιστα. Μάλιστα. Από την Βιρτζίνια τώρα η ερώτηση. Από την Mary Walsh. Έλληνες που αναρρώνουν από COVID θέλουν να ταξιδέψουν στην Ελλάδα αλλά έχουν λήξει τα διαβατήριά τους. Υπάρχει τρόπος να ταξιδέψουν με λυγμένο διαβατήριο και να ανανεώσουν στην Ελλάδα? Όσοι έχουν λυγμένο, καταρχήν το λυγμένο διαβατήριο δεν μπορείς να ταξιδέψεις. Βάσει της νομοθεσίας που υπάρχει διεθνώς, οποιοδήποτε πολίτης
του οποίου το διαβατήριο έχει λήξει, νομιμοποιείται αν εφετέρου να ταξιδέψει προς την πατρίδα του, υπό την προϋπόθεση βεβαίως ότι υπάρχει μια απευθείας πτήση. Θα μπορούσαμε να το ερμηνεύσουμε αυτό και εφόσον πας προς χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ισχύει και αυτό. Αν αυτό εφαρμόζεται ή όχι, αν με ρωτούσατε, θα σας πω ότι έχουν αντιμετωπιστεί πολλά προβλήματα αντίστοιχα, διότι μεσολαβούν πολλές χώρες που ελέγχουν, αφενός και αφετέρου έχουν αυστηροποιηθεί οι έλεγχοι λόγω COVID. Κατά συνέπεια, θα εισηγούν και θα συμβούλευα όλους αυτούς τους συμπολίτες μας να τρέξουν να ανανεώσουν τα διαβατήριά τους άμεσα στις προξενικές αρχές της Ελλάδος ανά την Αμερική, οι οποίες είναι αρκετές και έτοιμες να εξυπηρετήσουν τους ομογενείς μας. Πώς είναι η κατάσταση με τις πλατφόρμες και τα ραντεβού, κύριε Γενικέ? Νομίζω ότι όσοι θέλουν να υπάρχει μεγάλη πίεση, προφανώς σας το έχω πει, το γνωρίζετε και εσείς από πρώτο χέρι πάρα πολύ καλά, αλλά νομίζω ότι εν ώψη του καλοκαιριού υπάρχει δυνατότητα όσοι θέλουν να ανανεώσουν το διαβατήριά τους. Πολύ ωραία. Θα πρέπει να κάνουν υπομονή, θα πρέπει να τηρήσουν μερικούς κανόνες. Υπενθυμίζω και πάλι και υποβάλλω έκκληση για ακόμα μια φορά σε όσους συμπολίτες μας κλείνουν ραντεβού να τηρούν το ραντεβού τους, γιατί όταν θα χάνουμε το ραντεβού, κάποιος άλλος συμπολίτης μας δεν μπορεί να βγάλει το διαβατήριό του. Να είμαστε συνεπείς δηλαδή στο ραντεβού. Αυτό... Και εμείς εδώ κάνουμε ακόμα όταν υπάρχει ανάγκη, κύριε Φιλιππίδη, σας διαβεβαιώ ότι καθόμαστε και παραπάνω και εμβόλυμα και Σάββατο και Κυριακή για να εξυπηρετήσουμε τους συμπολίτες μας. Θέλω να πω ότι έχουμε πολύ κόσμο με τον οποίο μιλάμε. Καταρχάς, αυτό που λέτε πρέπει να το υπογραμμίσουμε. Όταν κάποιος έχει ένα appointment, ένα ραντεβού για το προξενείο και δεν πηγαίνει, σημαίνει ότι κάποιος άλλος που θα ήταν πιο συνεπής και έχει ίσως και μεγαλύτερη ή την ίδια ανάγκη να βγάλει διαβατήριο, χάνει την ευκαιρία να δει τις προξενικές αρχές. Αυτό είναι καταστροφικό, το λέω και θα το λέω διαρκώς. Είναι δείγμα, αν θέλετε, συγγνώμη για την έκφραση, γαϊδουριάς. Να έχουμε ραντεβού, να πιάνουμε τη θέση κάποιου άλλου και να μην πηγαίνουμε και να μην ενημερώνουμε τουλάχιστον, γιατί άνθρωποι είμαστε, κάτι μπορεί να συμβεί, να μην ενημερώνουμε έστω την τελευταία στιγμή. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά, κύριε Γενικέ, τα τηλέφωνα, αυτό δεν σας κρύβω, ξέρω ότι υπάρχει υποστελέχωση, ξέρω ότι εάν σηκώνουν τα τηλέφωνα δεν θα γίνονται οι άλλες δουλειές. Υπάρχει κάποιο σύστημα, εάν κάποιος αφήσει μήνυμα, υπάρχει η δυνατότητα να επικοινωνήσει κάποιος μαζί του τουλάχιστον σε λογικό χρονικό διάστημα? Θέλω να είμαι απολύτως ειλικρινής μαζί σας, κύριε Φιλιππίδη, όπως πάντα. Αν απαντούμε στα τηλέφωνα, δεν θα κάνουμε τη δουλειά μας. Μακάρι να υπήρχε η δυνατότητα να είχαμε προσωπικό, να υπήρχε τηλεφωνικό κέντρο. Η σημερινή όμως εξέλιξη της τεχνολογίας μας επιτρέπει να μην το κάνουμε αυτό. Υπάρχει ο τρόπος επικοινωνίας με το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, ο οποίος είναι ο πλέον αποτελεσματικός και διεκπεραιώνονται οι υποθέσεις με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Γι' αυτό προτρέπω μέσω ημών τους συμπολίτες μας να μην χρησιμοποιούν το τηλέφωνο. Δεν υπάρχει λόγος να χρησιμοποιούν το τηλέφωνο. Η πληροφορία που θα πάρει κανείς από το τηλέφωνο υπάρχει στην ιστοσελίδα μας, πάρα πολύ ωραία γραμμένη. Υπάρχει στον ψηφιακό εικονικό βοηθό, ο οποίος, κύριε Φιλιππίδη, πρέπει να σας πω ότι κάνει φράξεις ό,τι αφορά την επικοινωνία με τους συμπολίτες μας, που μπορεί να λάβει κανείς όλες τις πληροφορίες και σε περιπτώσεις που, αν κάτι δεν καλύπτεται, που το θεωρώ μάλλον σπάνιο, αλλά πρέπει να σας δώσει, μπορεί κάποιος να έχει μια απορία που θα βρεθεί πάντα τρόπος να μιλήσουμε και μέσω του τηλεφώνου. Αλλά πρέπει να αλλάξουμε το μοντέλο επικοινωνίας με τις προξενικές αρχές. Έχει σταματήσει πλέον, κύριε Φιλιππίδη, διεθνώς αυτό το σύστημα που υπήρχε, να υπάρχουν δεκάδες άνθρωποι πίσω από ένα τηλεφωνικό κέντρο και να σηκώνουν τηλέφωνα. Οι τρόποι επικοινωνίας έχουν αλλάξει. Και σε αυτή τη σύγχρονη εποχή θέλουμε συμπαραστάτης τους συμπολίτες μας από την ελληνική ομογένεια στην Αμερική. Κύριε Γενικέ, η ερώτηση από την κυρία Γιάννα Χατζοπούλου Χριστοπούλου, τι χρειάζεται να έχει μαζί του κάποιος όταν έχει ραντεβού για να ανανεώσει το διαβατήριό του? Το παλιό του διαβατήριο και δύο φωτογραφίες. Μάλιστα. Μάλιστα. Φωτογραφίες για ελληνικό διαβατήριο, προδιαγραφές ελληνικού διαβατήριου. Το τονίζουμε αυτό και το
Γιατί τα ευρωπαϊκά διαβατήρια έχουν διαφορετικές προδιαγραφές από τα αμερικανικά. Να το πω έτσι απλά, για να το καταλάβει ο κόσμος μας, για τα αμερικανικά διαβατήρια πας στο CVS και βγάζεις έτσι από τον αυτόματο φωτογραφίες. Για τα ευρωπαϊκά διαβατήρια θέλουμε, υπάρχουν συγκεκριμένες προδιαγραφές, οι οποίες υπάρχουν στην ιστοσελίδα μας, υπάρχουν στο Virtual Assistant. Έχει εξοικειωθεί ο κόσμος πλέον, γιατί εκδίδουμε χιλιάδες διαβατήρια και ξέρουν πού πηγαίνουν, πού πρέπει να πάνε, πού βγαίνουν καλές φωτογραφίες, για να μην έχουμε απορρίψεις από την ελληνική αστυνομία. Σωστό. Η φόρμα αυτή η οποία χρειάζεται, το PLF, κάποιος μπορεί να το συμπληρώσει μέσα στο αεροπλάνο ή μόνο ηλεκτρονικά, και αν πρέπει να συμπληρωθεί και από αυτούς που έχουν κάνει το εμβόλιο, κύριε Γενικέ. Το PLF, κύριε Φιλιππίδη, είναι εντελώς διαφορετικό πράγμα από το πιστοποιητικό εμβολιασμό. Βεβαίως. Το PLF πρέπει να το συμπληρώνει κανείς τουλάχιστον 24 ώρες πριν από την πτήση του. Καλό θα ήταν να υπάρχει περισσότερο χρόνο και είναι για όλους τους ταξιδιώτες. Έλληνες ή αλλοδαπούς. Οπότε λοιπόν όλοι εμβολιασμένοι και μη, Έλληνες και μη, ανεξαιρέτως ηλεκτρονικά. Ηλεκτρονικά και μόνο. Στην οικία ιστοσελίδα είναι θέμα 3 λεπτών να το κάνει κανείς αυτό και αυτό είναι για την ασφάλεια των ταξιδιωτών. Μάλιστα. Μάλιστα. Κύριε Γενικέ, είναι μια εξαιρετική ευκαιρία, εξαιρετική ευκαιρία, γιατί είναι ένας άμεσος διάλογος με τον κόσμο. Και βεβαίως θέλω να πω, υπάρχει μια καλή φίλη, η οποία έχει καταγωγή από την Ίσυρο, η οποία εδώ και ώρα μου γράφει στο chat και θέλω να το μεταφέρω, ότι ενώ είχε, λέει, την καλύτερη γνώμη για τις υπηρεσίες του προξενείου, πλέον είναι απειβδισμένη, δεν μπορεί, λέει, να βρει άκρη με το ζήτημά της, δεν μπορεί να βρει ραντεβού για το διαβατήριο, δεν μπορεί να εξυπηρετηθεί. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Αδύνατο. Αυτό είναι αδύνατο. Αυτό που λέτε είναι αδύνατο. Μπορώ να πάρω τα στοιχεία της και να σας φέρω σε επικοινωνία μαζί της? Γιατί ξέρω ότι έχετε αυτή την ευαισθησία. Το ξέρετε. Πάντα. Για όνομα. Ωραία. Υπέροχα. Και βέβαια να πούμε... Καθημερινά πρέπει να κοιτάζει κανείς την πλατφόρμα του ραντεβού, γιατί υπάρχουν ακυρώσεις. Πάντα βγαίνουν καινούργια στοιχεία. Αν κάποιος συμπολίτης μας έχει ανάγκη να ταξιδέψει νωρίτερα στην Ελλάδα, σας διαβεβαιώ, εγώ σας δίνω το λόγο μου δημόσια τώρα, ότι θα βρεθεί τρόπος να βγάλει το διαβατήριό του όταν πρέπει. Μάλιστα. Τώρα, κύριε Γενικέ... Δεν νομίζω ότι μπορώ να πω κάτι περισσότερο. Δεσμεύομαι δημόσια ότι αν κάποιος άνθρωπος θέλει να ταξιδέψει στην Ελλάδα, το Γενικό Προξενείο της Νέας Υόρκης και όχι μόνο όλες οι προξενικές μας αρχές στην Αμερική θα κάνουν τα πάντα για να εκδοθεί το διαβατήριό του. Πάρα πολύ ωραία. Έχω από την Πενσιλβένια, από το φίλο το Λάκη τον Παπά, προσπαθεί να κάνει ραντεβού για το διαβατήριο και λέει ότι μέχρι το Φεβρουάριο δεν υπάρχει ραντεβού. Αυτό ισχύει, κύριε Γενικέ? Μέχρι το Φεβρουάριο. Ναι. Ποιον, του 2022? Φαντάζομαι του 2022. Όχι, δεν υπάρχει, γιατί δεν έχει ανοίξει η πλατφόρμα για να πάμε τόσο πίσω. Γιατί η πρακτική έχει αποδείξει, κύριε Φιλιππίδη μου, ότι όταν αφήνεις μια πλατφόρμα να κλείνει ραντεβού για ένα χρόνο από τώρα, είναι μαθηματικά βέβαιο ότι κάνεις λωτηρία από το ραντεβού. Ναι. Σωστό. Οπότε λοιπόν λέτε ότι χρειάζεται κάποιος να επιμένει ίσως και καθημερινά για να ανοίγουν, επειδή ανοίγουν θέσεις. Και αυτό είναι κάτι το οποίο... Ανοίγουν, ναι. Ακριβώς. Είναι ένα πληροφορικό σύστημα το οποίο δεν μπορεί να παρέμβει άνθρωπος. Έτσι, είναι ένα αυτόματο σύστημα το οποίο, αν υποθέσουμε ότι εσείς, παράδειγμα, έχετε ραντεβού για την Παρασκευή και για κάποιο λόγο δεν σας ενδιαφέρει να το κάνετε αυτό το ραντεβού και το ακυρώσετε, αυτόματα βγαίνει στο σύστημα αυτό ως κενό. Και ποιος εξυπηρετείτε πρώτος σε αυτή την περίπτωση, όποιος το προλάβει? Όποιος το προλάβει. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Κύριε Γενικέ, όσον αφορά τώρα την κίνηση, γιατί έχετε μια εικόνα και από Αμερικάνους, υπάρχει ενδιαφέρον μεγάλο για το φετινό καλοκαίρι για την Ελλάδα? Το μεγάλο νομίζω ότι είναι μικρή λέξη. Δεν απεικονίζει την πραγματικότητα. Το ενδιαφέρον αυτή τη στιγμή είναι τεράστιο. Και η απόδειξη γι' αυτό, κύριε Φιλιππίδη, είναι ότι οι μεγαλύτερες αμερικανικές αεροπορικές εταιρείες ξεκινάνε τις πτήσεις τους για την Ελλάδα και έτσι θα έχουμε. Παράδειγμα, ξεκινώ. Η United ξεκινάει καθημερινό δρομολόγιο Αθήνα-Νέα Υόρκη από το New York από τις 3 Ιουνίου. Επίσης, η United ξεκινά καινούριο δρομολόγιο Washington-Αθήνα από την 1η Ιουλίου.
η Δέλτα. Ξεκινάει καθημερινό δρομολόγιο Αθήνα-Νέα Υόρκη από τις 28 Μαΐου. Η Αμέρικα ξεκινάει καθημερινά Αθήνα-Νέα Υόρκη από το JFK από τις 3 Ιουνίου και από τις 4 Ιουνίου καθημερινό δρομολόγιο Σικάγο-Αθήνα. Επίσης η Αμέρικα θα έχει και από τον Αύγουστο δρομολόγιο Φιλαδέλφια-Αθήνα. Σε αυτές τις αμερικανικές εταιρείες προσθέτουμε και την Emirates, η οποία θα πετά καθημερινά από 1η Ιουνίου από τον Ιουάν. Άρα μιλάμε για ένα τεράστιο αριθμό επισκεπτών που θα μπορούν να ταξιδέψουν απευθεία σε καθημερινή βάση από τις αμερικανικές, σημαντικές αμερικανικές πόλεις προς την Ελλάδα. Οπότε λοιπόν και η κίνηση είναι πολύ μεγάλη όπως λέτε και το ενδιαφέρον είναι πολύ μεγάλο. Από εκεί και πέρα υπάρχει περίπτωση να δούμε αλλαγές. Δηλαδή αν τα νούμερα στην Ελλάδα δεν πάνε καλά, υπάρχει περίπτωση να έχουμε πρόβλημα και να δούμε να κλείνει το σύστημα. Τα νούμερα στην Ελλάδα δεν υπάρχει περίπτωση να μην πάνε καλά, κύριε Φιλιππίδη. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να βοηθήσουμε όλοι μας για να μην συμβεί αυτό. Νομίζω ότι με τα μέτρα τα οποία έχει λάβει η ελληνική κυβέρνηση αυτή τη στιγμή και τον τόσο προσεκτικό τρόπο που προχωράμε, είμαστε βέβαιοι ότι θα έχουμε ένα εξαιρετικό καλοκαίρι. Πολύ σημαντική παράμετρο στην όλη αυτή εξίσωση είναι η ατομική ευθύνη εκάστοτε ημών να προσέχουμε, να μην θεωρήσουμε ότι τελείωσαν τα πάντα και είναι τα πάντα ελεύθερα, να είμαστε προσεκτικοί, να ακολουθούμε τις οδηγίες των ειδικών για να απολαύσουμε το ελληνικό καλοκαίρι με τον τρόπο που ξέρουμε ότι μας το προσφέρει η πατρίδα μας. Κύριε Γενικέ, αν κάποιος τουρίστας σήμερα πάει στην Ελλάδα και επειδή υπάρχουν οι περιορισμοί με το SMS, υπάρχουν οι περιορισμοί με τη μετακίνηση, θα αντιμετωπίσει το ίδιο, μας είπατε προηγουμένως, αλλά θέλω να το διευκρινίσω, θα αντιμετωπίσει το ίδιο καθεστώς περιορισμών που έχουν οι συμπατριώτες μας στην Ελλάδα. Ακριβώς. Ό,τι ισχύει για τους Έλληνες πολίτες, ισχύει και για τους επισκέπτες στην παρούσα περίοδο. Οι περιορισμοί όμως, όπως σας είπα και πριν, ήδη από τη δεύτερη μέρα του Πάσχα, σταδιακά αρχίζουν να έρονται. Μάλιστα. Μάλιστα. Και θα ήταν και βεβαίως εντελώς παράλογο και διάκριση κατά των Ελλήνων συμπολιτών μας ο τουρίστας να απολάμβανε μεγαλύτερα προνόμια από τον Έλληνα κάτοικο. Απλά υπάρχει αυτή η παραφιλολογία και σας το λέω ευθαρσώς και δημιουργείται και ένα κλίμα αν θέλετε και εναντίον της όλης κατάστασης. Δηλαδή λένε πολλοί στην Ελλάδα και κάποια blogs και sites με τα fake news και τα ξέρουμε πολύ καλά πλέον που λένε ότι οι τουρίστες θα έρχονται και δεν θα υπόκεινται σε απαγόρευση μετακινήσεων όσο διαρκούν αυτές και δημιουργούν και ένα κλίμα αν θέλετε και εναντίον ακόμα και των ομογενών αυτά τα δημοσιεύματα των fake news. Είναι παντελώς λανθασμένες οι πληροφορίες αυτές. Ισχύουν ακριβώς για τους επισκέπτες τα ίδια ακριβώς που ισχύουν και για τους Έλληνες πολίτες. Σωστό. Κύριε Γενικέ, έτσι λίγο πριν κλείσουμε, επειδή είδαμε μια κινητικότητα στο θέμα της ψήφου των αποδήμων με την πρωτοβουλία του Μάκη Βορύδη, υπάρχει κάτι νεότερο, υπάρχει κάποια εξέλιξη, γιατί κακά τα ψέματα, επειδή ακούγονται και σενάρια για προώρες εκλογές, επειδή πάντα στην Ελλάδα δεν ξέρουμε πότε θα γίνουν οι εκλογές, αυτό είναι ένα ζήτημα, υπάρχει αυτή τη στιγμή η δυνατότητα να έχουμε εικόνα καθαρή σε λεπτομέρειες, αλλά σημαντικές λεπτομέρειες για τις επικείμενες επόμενες εκλογές και την ψήφο των ομογενών, δηλαδή πού θα ψηφίσουν, πώς θα ψηφίσουν και όλα αυτά. Αυτή τη στιγμή, κύριε Φιλιππίδη, ισχύουν αυτά ο νόμος ο οποίος έχει ψηφιστεί, θυμάστε με την πρωτοβουλία της κυβέρνησης και με τη συνένεση όλων των κομμάτων, με τους συνδυασμούς οι οποίοι ήταν αναγκαίοι να γίνουν, προκειμένου να επιτευχθεί το απαιτούμενο όριο των 200 βουλευτών. Και με τους εκβιασμούς, επιτρέψτε μου να πω, κύριε Γενικέ. Λοιπόν, ο κύριος Βορύδης ανέλαβε μια πρωτοβουλία να τροποποιήσει το συγκεκριμένο νόμο. Δεν έχει ακόμα ολοκληρωθεί η διαδικασία αυτή. Θα έχουμε νεότερα από τη Βουλή, μόλις με το καλό ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία. Σε ό,τι αφορά, δεν αποφεύγω την ερώτηση στο θέμα των προώρων εκλογών. Δεν είμαι εγώ ο πλέον αναρμόδιος για να απαντήσω σε αυτό. Αλλά δεν νομίζω ότι θα πρέπει να μας απασχολήσει αυτή τη στιγμή το συγκεκριμένο αντικείμενο.
Υπάρχει δηλαδή, εσείς είστε γενικός πρόξενος σε μια πραγματικά κομβική σημασία στην περιοχή, όπως είναι η Νέα Υόρκη, κέντρο του ελληνισμού. Έχει ζητηθεί η άποψή σας, πώς είναι τα πράγματα εδώ, ποια είναι τα ενδεχόμενα, ποιες είναι οι προτάσεις, ποιες είναι οι προοπτικές για εκλογικά κέντρα, για παράδειγμα. Βεβαίως έχουν γίνει όλα αυτά, έχουν γίνει βεβαίως. Και όχι μόνο τώρα, έχουν γίνει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Μάλιστα. Κύριε Γενικέ, ένα σχόλιο σας κλείνοντας βεβαίως για αυτό το καλοκαίρι. Ήδη βλέπουμε κινητικότητα, το έχουμε πει αυτό πολλές φορές. Ποιο είναι το μήνυμά σας προς όλους όσους μας ακούνε, προς όλους όσους μας ακούνε είτε είναι Έλληνες είτε δεν είναι Έλληνες, ποιο είναι το δικό σας μήνυμα του εκπροσώπου του ελληνικού κράτους στη Νέα Υόρκη? Κύριε Φιλιππίδη, θα προσπαθήσω να αποφύγω εγώ το μήνυμα για το καλοκαίρι, γιατί δεν μ' αρέσουν, ξέρετε, να δίνουμε τέτοιου είδους μηνύματα, για τον πολύ απλό λόγο ότι ξέρετε ότι είμαι στο πλευρό σας και στο πλευρό των ομογενών σε καθημερινή βάση. Δηλαδή, δεν θα στείλω μήνυμα τώρα και θα με ακούσουν και μετά θα με ακούσουν σε δύο μήνες. Θα είπα, επαναλαμβάνω και πάλι, ότι είμαι στη διάθεσή σας. Ανά πάσα στιγμή, οποτεδήποτε προκύψουν προβλήματα ή ερωτήσεις των συμπολιτών μας, των ομογενών μας εδώ, να βγαίνουμε στον αέρα και να τα επιλύουμε. Ξέρετε πολύ καλά και εσείς ο ίδιος ότι μέσω της ηλεκτρονικής αλληλογραφίας μας, η οποία είναι διαρκής, έχουμε επιλύσει σειρά θεμάτων με απόλυτη διακριτικότητα και ταχύτητα. Κατά συνέπεια, αυτό είναι το μήνυμά μου. Προσπαθήστε να, αγαπητοί μου συμπολίτε, να μείνουμε όλοι υγιείς για να απολαύσουμε το ελληνικό καλοκαίρι μας. Εμβολιαστείτε το συντομότερο δυνατόν, γιατί όπως είπε και ο Πρωθυπουργός της χώρας, το καλύτερο εμβόλιο είναι το γρηγορότερο εμβόλιο για να δημιουργηθεί ανοσία και να απελευθερωθούμε όχι μόνο για το ταξίδι στην Ελλάδα, αλλά και για τη ζωή μας εδώ στην Αμερική. Σωστό. Και το γενικό προξενείο της Ελλάδας είναι πάντα στο πλευρό σας. Κύριε Γενικέ, σας ευχαριστώ. Εγώ θέλω να πω ότι, και θέλω να το πω δημοσίως, ότι όποτε χρειάστηκε και ζητήσαμε κάτι ως διευκρίνηση, πάντοτε δόθηκε. Και αυτό είναι απόλυτα εκτιμητέο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για την σημερινή συζήτηση. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για τον διάλογο που γίνεται, τα μηνύματα τα οποία απαντώνται και έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Και ξέρω ότι και την επόμενη φορά που σύντομα, πολύ σύντομα θα σας έχουμε κοντά μας και πάλι θα μας δώσετε τις απαντήσεις που χρειαζόμαστε. Είναι πάρα πολλά τα σχόλια τα οποία έρχονται και ειλικρινά σας ευχαριστώ από την καρδιά μου. Καλή συνέχεια και να είστε καλά. Καλημέρα να έχετε και φυσικά όλοι μας, εγώ το λέω αυτό και το λέω διαρκώς, όλοι μας αυτό το καλοκαίρι θα είμαστε στην πιο όμορφη πατρίδα, σε αυτή την Ελλάδα μας, στην Κύπρο μας, που είναι ό,τι πιο σημαντικό. Καλημέρα και καλή συνέχεια. Αναμφισβήτητα, κύριε Φιλιππίδη μου, και δεν με κουράζετε καθόλου. Εγώ σας κουράζω. Είμαι στη διάθεσή σας για να απαντούμε τα ερωτήματα και να επιλύουμε τα ζητήματα των οργανών. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Και θα συνεχίσουμε να το πράττουμε με τον πλέον έτσι άμεσο τρόπο. Καλή συνέχεια, καλημέρα και σας ευχαριστώ πολύ. Καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα. Γεια χαρά. Φίλες και φίλοι, ήταν ο γενικός πρόξενος της Ελλάδος στην Νέα Υόρκη, ο Δ. Κωνσταντίνος Κούτρας. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτήν την εξαιρετική ενημέρωση. Ο κύριος Κούτρας πάντοτε είναι στην πρώτη γραμμή της ενημέρωσης. Τον ευχαριστώ βαθύτατα και βεβαίως θέλω να το πω αυτό σε κάθε περίπτωση ότι πολύ σπάνια, αλλά επειδή είμαστε εδώ πέρα πολλά χρόνια σε αυτή την εκπομπή και σε αυτό το σταθμό, η επικοινωνιακή πολιτική και η αμεσότητα του κυρίου Κούτρα είναι παράδειγμα προς μίμηση. Να το πω αυτό εδώ πέρα, θεωρώ ότι οτιδήποτε άλλο μικρή σημασία έχει. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι με το που θα χρειαστούμε κάτι και για να το διευκρινίσουμε, για να ενημερώσουμε τον κόσμο, γιατί αυτό είναι ο ρόλος μας. Ο Δ. Κούτρας είναι πάντοτε στη διάθεσή μας και αυτό, αν μη τι άλλο, κάνει πιο εύκολη τη δουλειά μας. Κάνει πιο εύκολη, αν θέλετε, τη ζωή των ομογενών. Εγώ δεν θα πω ποτέ ότι όλα είναι τέλεια στο προξενείο. Δεν θα πω ποτέ ότι γίνονται θαύματα. Θα πω όμως ότι υπό τις παρούσες συνθήκες και με ένα προξενείο το οποίο είναι υποστελεχωμένο ένεκα της κρίσης εδώ και χρόνια, βλέπουμε κινήσεις που γίνονται και βλέπουμε προσπάθειες που γίνονται. Προφανώς υπάρχουν και άνθρωποι που μπορεί να είναι δυσαρεστημένοι. Θεωρώ όμως και είμαι σίγουρος γι' αυτό ότι γίνονται προσπάθειες να μπορέσει να εξυπηρετηθεί ο κόσμος και αυτό είναι που έχει σημασία. Από προσωπική εμπειρία υπήρξαν πολλοί διπλωμάτες οι οποίοι
δεν ξέραμε τα κινητά τους ή δεν σηκώναν το τηλέφωνο, όχι μονάχα στη Νέα Υόρκη, γενικότερα σε όλη την ομογένεια. Εν προκειμένου όμως θα πρέπει, αν θέλουμε να είμαστε δίκαιοι και σωστοί, να το τονίσουμε αυτό, και θεωρώ ότι είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε. Μαρία Κοκκινίδη, απλά εξαιρετικός ο κύριος Κούτρας. Η Σοφία Ιστεργάκος, συγχαρητήρια κύριε Κούτρα, είστε εξαιρετικός. Και βέβαια πρέπει να το πούμε και πρέπει να το τονίσουμε αυτό εδώ πέρα, ότι εμείς από εδώ θα προσπαθούμε να παρέχουμε όλη την ενημέρωση με όλες τις απαντήσεις. Δημήτρης Φιλιππίδης στο μικρόφωνο. Πάμε ευθύς αμέσως σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα σε πολύ πολύ λίγο. Και πάλι κοντά σας, εδώ στο ραδιόφωνο μας, εδώ στον Ελλάς FM. Τώρα θα περάσουμε στο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε σε πολύ λίγο. Μείνετε συντονισμένοι. Και φυσικά, φυσικά κυρίες και κύριοι, σε λίγο ενδιαφέρουσες ειδήσεις. Απλά θέλω να απαντήσω, σε ένα σχόλιο το οποίο είδα και το οποίο...